Οπότε λες ότι είναι καλή ιδέα η όλη φάση με τον καφέ. Ρε μαλάκα, δεν ξέρω. Έλα, αφού έχουμε κάνει και πιο ακραία. Παραδέξου το. Θα κάνεις με λουλούδια στο αεροδρόμιο. Βλέπω πώς θα πάει. Αν και το βλέπω, έρχεται τώρα. Το ακυρώ. Ναι. Αναλόγως. Αν πάει κατά. Έλα, πού είσαι? Και σκάω εκεί πέρα με καφέ. Μαλάκα, πώς χιονίζει έτσι? Στα στεριά χιονίζει χειρότερα. Αυτός εδώ ο καιρός που λέμε ότι θα περάσει. Αυτό εδώ πέρα που έκανε μια φορά -5 στη Θεσσαλονίκη και έχει παραλύσει όλη η πόλη. Είναι 5 μέρες που δεν έχουμε νερό, ρεύμα, τέτοια σπίτι. Εσύ δεν έχεις και νερό, Δεν έχουμε ούτε νερό. Και το γελάμε. Και λέμε θα περάσει. Τι αν αυτή εδώ που λες, εδώ που λέω, είναι η αρχή, η καινούργια αρχή της νέας εποχής των μπαγετών. Έλα παιδάκια είστε. και εσύ νόμιζα ότι είσαι ο Καλυφατίδης. Τι έκανες στον Καλυφατίδη? Ό,τι πιο άστοχο ήταν. Γενικά χιονίζει, κυρίες και κύριοι. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Όχι, δεν κατάλαβε κανείς τίποτα. Όντως, χιονίζει. Έχει πέρασει καιρός από την τελευταία φορά που είδαμε ήλιο. Η Θεσσαλονίκη δεν είναι πια ίδια. Ορίστε τα πορτοκάλια και τα λεφτά. Έχω το κινητό μου, βέβαια. Σταμάτησε να δουλεύει πριν από 2 χρόνια, δεν ξέρω. iPhone. Το φαγητό είναι σπάνιο. Λεφτά δεν υπάρχουν. Έφτασε το τέλος της ανθρωπότητας. Χωριστήκαμε με τον Δημήτρη για να βρούμε φαγητό. Έχω 5 ευρώ να φάω. Δεν τον ξαναείδα ποτέ. Μερικοί δεν άντεξαν. Ο κόσμος πεινάει. Πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση? Αχ, και να ξέραμε. Να ήμασταν προετοιμασμένοι.